Είναι γνωστό, κυρίες και κύριοι, ότι η οικονομία και πολιτισμός είναι δύο βασικοί άξονες που προκαθορίζουν την εξέλιξη και το επίπεδο, το υλικό και το πνευματικό μιας πολιτισμένης κοινωνίας. Τα τελευταία χρόνια το θέατρο λόγω κρίσης περνά δύσκολες στιγμές. Θέλω να καλωσορίσω στο στούντιο τους ανθρώπους του Θεάτρου Μορφές, ένα θέατρο που έχει κύριο λόγο στα θεατρικά δρόμενα της πόλης και έχει αγαπηθεί ιδιαίτερα από τους Ηρακλειώτες. Να καλωσορίσω λοιπόν τον κύριο Σίμω Χριστοδούλου, τον κύριο Δομήνικο Ταβερναράκη και την κυρία της παρέας, την κυρία Γιάννα Κεφάλα. Καλώς ορίσατε. Καλησπέρα. Κύριε Χριστοδούλου, θέλω να ξεκινήσω από εσάς. Πόσο έχει επηρεαστεί σε τοπικό επίπεδο το θέατρο από την οικονομική κρίση? Να σου πω, φέτος ειδικά, παρόλες τις αδίξωες συνθήκες, δεν ξέρω αν έχει να κάνει με την παράσταση, με τις παραγωγές του δικού μας θεάτρου, αλλά πήγε καλύτερα από πέρσι, που ήταν ίσως πιο δύσκολη η εποχή, δεν ξέρω αν ήταν πέρσι πιο δύσκολη. Μήπως υπάρχει μια στροφή του κόσμου προς τον πολιτισμό σε απάντηση της οικονομικής κρίσης, νομίζω πως ναι, γιατί και άλλες φορές, από ό,τι λέγεται και από παλιότερους ηθοποιούς, σε τέτοιες δύσκολες συνθήκες, σε εποχές κρίσης, δούλευαν τα θέατρα. Παραδόξως πώς δούλευαν. Είναι βέβαια αισθητή η κρίση και για εμάς το θέατρο, γιατί για να κρατήσουμε σε υψηλά στάνταρ στις παραστάσεις μας, δεν κάνουμε εκπτώσεις. Έτσι, δηλαδή για μας είναι πιο ακριβό στις παραγωγές μας. Ο κόσμος όμως έχει αρχίσει και έρχεται στο θέατρο. Δηλαδή φέτος δουλέψαμε. Βέβαια, να συμπληρώσω κάτι εδώ, ότι αναγκαστήκαμε πολλές φορές να βγούμε εκτός θεάτρου, επειδή εμείς δουλεύουμε και με τα σχολεία πάρα πολύ. Δηλαδή κάνουμε παραγωγές που ερχόταν τα σχολεία σαν εκδρομή και μπαίνανε στο θέατρο να δούνε παράσταση. Φέτος πήγαμε σε πάρα πολλά σχολεία, εφόσον διαθέτανε χώρο να παίξουμε. Κάτι που δεν γινόταν στο παρελθόν, γιατί είναι πολύ ωραίο το παιδί να έρχεται μία επίσκεψη και να μπαίνει στο χώρο του θεάτρου και να βλέπει την παράσταση. Και να αγαπάει το χώρο του θεάτρου και να έρχεται σε επαφή. Ακριβώς επειδή ήταν συν το ειστήριο του θεάτρου και η μεταφορά σε κάποια πιο απομακρυσμένα ειδικά σχολεία, πήγαμε και τα επισκεφθήκαμε εμείς φέτος. Να συμπληρώσω εδώ που είπε και ο Σίμος, ότι όντως φέτος ήταν μια καλύτερη χρονιά από πέρυσι, όμως δεν πάβουμε και εμείς να έχουμε αισθανθεί την κρίση, όπως όλος ο κόσμος. Έχουμε αναγκαστεί να κατεβάσουμε πάρα πολύ το εισιτήριο. Εκτός βέβαια στις παραγωγές προσπαθούμε να μην κάνουμε, όπως είπε και ο Σίμος. Και ίσως να είναι και αυτό κάτι που είπες, ότι ο κόσμος θέλει μία διέξοδο. Μπορεί να έχει κόψει τις πολλές εξόδους που είχε κάποτε, επιλέγει όμως και μία από αυτές τις επιλογές σε θέματα πολιτισμού δεν κάνει εκπτώσεις. Ναι, το ή θέατρο. τέλος πάντων προσπαθεί να μην κάνει εκπτώσεις. Αυτό δηλαδή έχει μια βασική διαφορά, ότι το πόσο η κρίση επηρεάζει το θέατρο, αυτό καθ' αυτό ή το θέατρο θες μορφές, με την τσέπη των υπεύθυνων του θεάτρου. Έχει διαφορά. Ναι. Είναι άλλο το ένα, άλλο το άλλο. Έτσι, αυτό να ξεκαθαρίσουμε. Τον ηθοποιό λοιπόν τον έχει επηρεάσει η κρίση περισσότερο από ό,τι έχει επηρεάσει το θέατρο. Ας το πει καλύτερα ο Δομήνικος. Κύριε Ταβερναράκη, πόσο πολύ σας έχει επηρεάσει και πόσο πολύ έχει αλλάξει την καθημερινότητά σας αυτή η κρίση που βιώνουμε? Αρκετά μας έχει επηρεάσει, όπως όλος ο κόσμος. Δηλαδή πιστεύω ότι λίγο πολύ έχει μειωθεί στο μισό το εισόδημα, ας πούμε, που είχαμε πριν από 3-4 χρόνια, 5 ας πούμε. Αλλά είναι γενικό το φαινόμενο. Δηλαδή, όπως και να έχει, και το ειστήριο του θεάτρου θα είναι μειωμένο, άρα αναγκαστικά και ο ηθοποιός θα πληρώνεται λιγότερα από ό,τι έχει συνηθίσει να πληρώνεται. Αλλά προσαρμοζόμαστε, έτσι ίσως περιορίζουμε λίγο τα θέλω μας και τις ανάγκες μας, και νομίζω ότι αν πορευτούμε έτσι με αισιοδοξία και τα λοιπά, όλα θα πάνε μια χαρά και θα βγούμε και από την κρίση και θα έρθουν και καλύτερες μέρες. Κύριε Χριστοδούλου, συνήθως τα φώτα της δημοσιότητας είναι στραμμένα στις παραγωγές που γίνονται στην πρωτεύουσα. Πόσο δύσκολο είναι για έναν ηθοποιό να ζει στην επαρχία και να κάνει καριέρα στην υποκριτική? Αν δεν είναι ταμένο σε αυτό το πράγμα και αν δεν χρειάζεται να κάνει μια δεύτερη δουλειά, γιατί για μένα και τη Γιάννα, ίσως και για το Δομήνικο, οι δεύτερες δουλειές που κάνουμε έχουν να κάνουν πάλι με το θέατρο. Δηλαδή, όπως ξέρεις πολύ καλά, εκτός από τις παραγωγές υπάρχει και το εργαστήρι.
Παράλληλα, ο Δομήνικος, εκτός από τη συνεργασία που έχουμε μέσα στο θέατρο, κάνει και άλλες δουλειές σχετικές με το θέατρο. Τυχαίνει λοιπόν, αν θέλεις, οι δεύτερες δουλειές μας για να ζήσουμε, να είναι σχετικές. Είσαστε οι τυχεροί του επαγγέλματος. Είμαστε οι τυχεροί. Υπάρχουν και κάποιοι άλλοι σε τοπικό επίπεδο, Ακριβώς, οι οποίοι η δεύτερη δουλειά τους είναι το θέατρο. Ναι. Πρώτα απ' όλα υπάρχουν πολλοί κόσμος που η δεύτερη δουλειά τους είναι το θέατρο και γίνεται ίσως, ξεκινάει από χόμπι και γίνεται δεύτερο επάγγελμα χωρίς να έχουν καμία σχέση με το θέατρο. Είναι μια πληγή. Αυτό είναι ένα σπυράκι για μας που μας ορίζει πολύ. Είναι πολύ δύσκολο για τον νέο ηθοποιό να πει ότι θα ζήσει μόνο από αυτό. Μόνο από το θέατρο. Μάλιστα. Μιλήστε μου για το θέατρο Μορφές. Θες να μιλήσεις? Λοιπόν, να μιλήσω εγώ. Το Θέατρο Μορφές ξεκίνησε από το Σίμω και μένα, από το 2000, στο χώρο που βρίσκεται τώρα, γιατί... 1990 είναι, ξεκίνησε σαν θεία στους Μορφές. Έτσι δεν είναι? 10 χρόνια πριν. Ναι, σαν θεία στους Μορφές. Πηγαίναμε όμως, επισκεπτόμασταν πολλά σχολεία και πολιτιστικούς συλλόγους και δήμους. Στο χώρο που βρίσκεται τώρα στη Λεωφόρο Κνωσού, όπως ξέρει ο περισσότερος κόσμος, στεγαζόμαστε από το 2000. Έχουμε κάνει πάρα πολλές παραστάσεις και στο φουαγέ, μουσικοθεατρικές παραστάσεις, και στην κεντρική σκηνή του θεάτρου και στην παιδική σκηνή που δουλεύουμε συνήθως το χειμώνα καθημερινά με σχολεία, όπως λέγαμε και προηγουμένως. Συνηθίζουμε να δουλεύουμε με ανθρώπους που είναι ηθοποιοί, που μένουν εδώ, στον τόπο μας, τους στηρίζουμε και μας στηρίζουν και φροντίζουμε όσο μπορούμε εμείς και το βλέπουμε έτσι εμείς να κάνουμε μια ποιοτική δουλειά που πιστεύω ότι ο κόσμος το έχει αναγνωρίσει και όλο και περισσότερος κόσμος στρέφεται πλέον προς το θέατρο. Γιατί μπορώ να πω ότι τα περασμένα χρόνια ήταν πολύ πιο δύσκολο. Ο κόσμος δεν είχε μάθει στο Ηράκλειο να βλέπει θέατρο. Τώρα αρχίζει να αλλάζει αυτό. Το χειμώνα, παρόλο που μία από τις παραγωγές ήταν το Κτήνο στο φεγγάρι, ένα αρμένικο έργο, δράμα αρκετά βαρύ, που είπαμε να το κάνουμε γιατί θέλαμε να κάνουμε αυτό το έργο και ας κάναμε και 2 παραστάσεις, γιατί κάποια στιγμή ο ηθοποιός θέλει να δουλεύει και για την ψυχούλα του. Δεν είναι μόνο πώς θα πάει μια παράσταση, δεν μπορεί να το δει μόνο εμπορικά, αυτό δεν είναι θέατρο. Πήγε πάρα πολύ καλά, δηλαδή δεν περιμέναμε. Παρά το γεγονός ότι ήταν μια δύσκολη παράσταση. Ναι, παραταθήκανε, δώσαμε παράταση στις παραστάσεις και πήγε και 2 μήνες μετά από ό,τι λέγαμε. Τι άλλο να πω για το θέατρο Μας πει ο κύριος Ταβερναράκης, τι ετοιμάζετε τώρα το καλοκαίρι? Το καλοκαίρι θα πάμε την περιοδεία μας στα χωριά, σε πολιτιστικούς συλλόγους και στις πόλεις της Κρήτης, τις υπόλοιπες, με το παιδικό μας έργο το Μπερσέα και την Ανδρομέδα, όπου υπάρχει βέβαια ζήτηση, εμείς είμαστε ανοιχτοί σε όλες τις προτάσεις. Και το Κτήνο στο φεγγάρι θα κάνει κάποιες παραστάσεις. Σε περιορισμένες πιάτσες λόγω του είδους του έργου. Δεν μπορούμε να πάμε σε πλατείες και κάπου που είναι ο πολύς κόσμος. Θα κάνουμε 2 παραστάσεις με το Κτήνο στο φεγγάρι και από εκεί και πέρα θα πάμε τον Περσέακη και την Ανδρομέδα, που είναι ένα έργο από την ελληνική μυθολογία. Έχω κάνει τη διασκευή εγώ. Και είναι ένα έργο που το βλέπουν μικροί και μεγάλοι. Έτσι όπως είναι δοσμένο και σκηνοθετημένο, νομίζω ότι το χαίρονται όλοι. Είναι μια παράσταση που άρεσε πάρα πολύ σε όλους που περάσαν από το θέατρο και την είδανε και την προτείνουμε ανεπιφύλακτα. Κύριε Χριστοδούλου, ποιοι απολαμβάνουν περισσότερο το θέατρο, οι μεγάλοι ή τα παιδιά? Στο Ηράκλειο, πάντα. Τα μεγάλα παιδιά. Τα μεγάλα παιδιά. Πολύ ωραία απάντηση. Μεγάλα παιδιά, πραγματικά. Γιατί... Οι μεγάλοι που έχουν μείνει παιδιά. Ναι, αυτοί νομίζω. Γιατί τα παιδιά δεν ξέρω πόσο συνειδητοποιημένα είναι σε αυτό που βλέπουν. Εισπράττουν βέβαια αυτό που τους δίνεις, αν ξέρεις να το κάνεις σωστά. Αλλά νομίζω ότι ο όριμος θεατής που μπορεί να κρατάει και την παιδικότητά του μπορεί να απολαύσει περισσότερα πράγματα.
Πείτε μου κάτι, το Υπουργείο Πολιτισμού στέκεται κοντά σε τέτοιες προσπάθειες? Τι είναι αυτό? Δεν υπάρχει. Στην Κρήτη δεν έχουμε τέτοιο Υπουργείο. Στην Κρήτη. Καλά, σίγουρα στην Κρήτη δεν έχουμε τέτοιο Υπουργείο, υπάρχει στην Αθήνα όμως. Υπάρχει στην Αθήνα, αλλά δεν είναι για την Αλλά Κρήτη. δεν βλέπει τα θέατρα της Τουλάχιστον Κρήτης. όσον αφορά το θεατρικό κομμάτι. Δεν ξέρω. Υπάρχει κάποιο κτίριο, δεν ξέρω. Ναι. Ό,τι έχουμε κάνει, το έχουμε κάνει μόνοι μας. Εδώ θέλω να μείνω γιατί πολλές φορές, και θέλω να το τονίσω, ότι δεν είναι εύκολο πράγμα να κάνεις θέατρο. Πολλές φορές ακούνε και λένε «Α, τι ωραία δουλειά που κάνετε και είστε πάρα πολύ τυχεροί που μπορείτε να κάνετε». Ναι, νιώθουμε τυχεροί που μπορούμε να κάνουμε αυτή τη δουλειά, που την αγαπήσαμε, αγαπάμε το θέατρο. Όμως είναι πάρα πολύ δύσκολο, γιατί μια θεατρική παράσταση έχει ένα πολύ υψηλό οικονομικό κόστος. Κάποια πράγματα που ο θεατής ίσως περνάνε απαρατήρητα ή μπορεί να είναι ένα αντικείμενο που να παίξει για δευτερόλεπτα ή ένα ηχητικό εφέ που θα το ακούσει και θα φύγει, θα πει τι ωραίο εκείνη την ώρα. Δεν μπορεί να καταλάβει πόσες ώρες και πόσο κόστος απαιτείται για αυτή την παράσταση που θα δει, που θα κρατήσει μία μισή ώρα. Πώς σας προέκυψε η ηθοποιία? Θέλαμε να γίνουμε βουγιουκλάκηδες από την Πώς σας ηλικία μας. προέκυψε? Να πει ένας ένας, Ναι, να ξεκινήσει η κυρία Κεφάλα. Λοιπόν, εγώ δεν ξέρω. Από όταν μικρή? θυμάμαι τον εαυτό μου, ναι, ήθελα να γίνω ηθοποιός. Επέμεινα πάρα πολύ. Δεν ήταν Υπήρξε κάτι που σας στιγμάτισε, που σας οδήγησε σε αυτό το μονοπάτι? Όχι, έβλεπα, αν είναι κάτι, είναι ίσως επειδή ο μπαμπάς μου αγαπούσε πάρα πολύ τον κινηματογράφο, γιατί θέατρο δεν βλέπαμε εδώ. Και πήγαινα πάρα πολύ κινηματογράφο. Με μάγευε αυτό. Ήθελα να βλέπω την ταινία όσες φορές, γιατί τότε υπήρχαν και πολλές προβολές και μπορούσες να καθίσεις. Όσες προβολές ήταν, θα ήθελα εγώ να μείνω, σε μένα από το απόγευμα μέχρι το βράδυ να βλέπω κινηματογράφο. Έφτιαχνα μόνη μου σκετσάκια, έπαιζα, έγραφα, σκηνοθετούσα, έβαζα όλα τα παιδιά στη γειτονιά. Αυτό το κάναμε πάρα πολύ, ήταν η αγάπη μου το θέατρο. Και όσο μεγάλωνα δεν μου έφυγε, γιατί σε κάποια άλλα παιδιά φεύγε. Πήγα Αθήνα, σπούδασα. Δεν ήταν τόσο εύκολο. Αυτό ήθελα να ρωτήσω. Πόσο εύκολη ήταν όλη αυτή η διαδρομή? Δεν ήταν εύκολο. Γιατί για ένα παιδί από την επαρχία υποθέτω ότι είναι δύσκολο. Ναι. Το να... Ούτε οι γονείς μου ήταν υπέρ αυτού. Κρυφά πήγα και έδωσα. Αυτό είναι το πιο δύσκολο από όλα. Το να πεις στον περίγυρό σου ότι είναι η σωστή επαγγελματική επιλογή. Βρήκα και δουλειά για να μπορώ να συντηρηθώ. Είμαι πολύ περήφανη γιατί έκανα αυτό που ήθελα να κάνω και επειδή μπορώ να ζω από τη δουλειά μου. Πολύ βασικό. Γιατί την αγαπάω. Είναι πολύ βασικό για έναν άνθρωπο να κάνει μια δουλειά που την αγαπάει. Κύριε Χριστοδούλου, εσείς? Εγώ είδα φως και μπήκα που λένε. Ήμουνα ψώνιο. Το κατάλαβα μετά βέβαια. Ασχολιόμουν με τα ανέκδοτα και με τα σκέτς από πιτσιρικάς. Αλλά συνειδητά το κατάλαβα αυτό στο στρατό. Όταν αναλάβαμε εκεί πέρα μια ομάδα να κάνουμε θέατρο και είδα πόσο πολύ μου άρεσε. Δεν είχα σκεφτεί τι θα κάνω στη ζωή μου πιο μπροστά, ούτε είχα να απορροφήσει τίποτα σπουδές και τέτοια πράγματα. Ήμουν κακός μαθητής, δεν με ενδιαφέρε τίποτα. Και βγαίνοντας από το στρατό, λέω: ας δοκιμάσω αυτό. Και αυτό έκανα. Και σας βγήκε? Δεν ξέρω, θα το πούνε αυτό. Εγώ περνάω καλά πάντως. Αυτό είναι το βασικό. Κύριε Ταβαρναράκη. Έτσι, εγώ σαν τη Γιάννα, έτσι, από μικρός είχα όνειρο να γίνω ηθοποιός. Μετά από πιλότος, σαν μικρό αγοράκι, εγώ να λέω πιλότος θα γίνω. Μετά που είδα ότι δεν με έπαιρνε για πιλότος, τι θέλει. Το μπάκετ δεν έφτασε. Τα μονοκινητήρια τουλάχιστον δεν με χωρούσαν. Λέω πάμε, ήθελα να γίνω ηθοποιός. Γι' αυτό ήταν, βέβαια, έχει... Ο περίγυρος πώς το δέχτηκε? Ο περίγυρος. Η μητέρα με στήριξε πάρα πολύ. Μου ήταν πάντα δίπλα μας και μου λέει: μάνα μου, κάνε αυτό. Η μητέρα του βέβαια δεν είναι Ελληνίδα, να το πούμε έτσι. Μια Ναι, σημαντική γιατί διαφορά. Δεν είναι Ελληνίδα. Συγγνώμη, με επιτρέπεις για την Τζάνετ να πω δύο λόγια. Δεν είναι Ελληνίδα, αλλά έχει χορέψει πάρα πολύ ελληνικούς χορούς. Ήταν στο Σύλλογο Αλαστρατιανών χρόνια, από εκεί που γνωρίσαμε τον Δομήνικο, και να ήταν όλες Ελληνίδες έτσι. Αγαπάει την Ελλάδα και την παράδοση της πάρα πολύ. Και έτσι, εντάξει, πήγα σε αυτόν τον δρόμο. Βέβαια, θείοι, μπαρμπάδες, και ο πατέρας μου λίγο, αλλά μετά, εντάξει, με έβλεπε, ας πούμε, και το άρεσε, ας πούμε, η όλη διαδικασία. Εντάξει. Μπήκε το καμάρι στη μέση, οπότε λέει: εντάξει, ας το δεχτώ. Τι δουλειά κάνεις, λέει, ηθοποιός. Ναι, εντάξει, αυτό εντάξει. Αλλά με δουλειά. Ναι, σεφ θα το κάνεις πολλά χρόνια. Αυτό πώς θα ζεις, θα κάνεις μια οικογένεια. Μια χαρά όλα θα γίνουν.
Είναι παρεξηγημένο το επάγγελμα του ηθοποιού? Τώρα πλέον δεν νομίζω. Ναι. Εντάξει, τώρα ζούμε σε άλλους καιρούς. Από αυτές τις προκαταλήψεις, ναι. λέτε. Απλά εγώ σε ένα παιδί που θέλει να γίνει ηθοποιός, γιατί κατά καιρούς έρχονται κάποια παιδιά, να τους πω κάποια πράγματα, να τους συμβουλεύσω, να προετοιμαστούν, να βρουν κάποιους μονολόγους. Τους λέω, κάντε και κάτι άλλο, γιατί δεν ξέρετε πώς θα έρθει. Δηλαδή, βγαίνουν πάρα πολλοί ηθοποιοί κάθε χρόνο. Το επάγγελμα δεν είναι τόσο εύκολο, ούτε υπάρχουν. Τώρα βλέπουμε ότι στην τηλεόραση έχουν σταματήσει τα πάντα, δεν υπάρχουν παραγωγές. Και οι γνωστοί ηθοποιοί και οι επώνυμοι που είχαν δουλειά δυσκολεύονται. Πόσο μάλλον ένα παιδί που θέλει να το κάνει τώρα. Τι να πεις βέβαια, ότι και σε κάτι άλλο που θα κάνουν είναι σίγουρο ότι θα δουλέψουν? Όχι, αλλά πάντα ας υπάρχει μία εναλλακτική. Να έχουν και κάτι άλλο στα χέρια τους, πέρα από το χαρτί της δραματικής σχολής. Εγώ λέω ότι ό,τι μπορεί να κάνει κανείς και να σπουδάσει και να μάθει, καλό είναι. Λοιπόν, από πάντα ήθελα να κάνω την εξής ερώτηση. Για να γίνει κάποιος ηθοποιός, πρέπει να έχει το ταλέντο ή είναι κάτι το οποίο το μαθαίνει? Ή πρέπει απλά να έχει το μεράκι? Το ταλέντο δεν μαθαίνεται. Το ταλέντο ή το έχεις ή δεν το έχεις. Από εκεί πέρα δεν μπορεί να σταθεί μόνο του. Δηλαδή θέλει δουλειά για να πεις. Και λίγη τύχη. Ναι, και η τύχη αυτό έτσι κι αλλιώς ισχύει για τα πάντα. Εάν το έχεις και το καλλιεργήσεις και το προσέξεις, μπορείς να έχεις πολύ καλά αποτελέσματα. Αν το έχεις και απλά να επαφίεσαι το ταλέντο σου, ζήτω που κάηκες, δεν κάνεις τίποτα. Όσο για το προηγούμενο θέλω να απαντήσω κάτι. Σχετικά με το αν το επάγγελμα του ηθοποιού είναι παρεξηγημένο ή όχι. Δεν είναι παρεξηγημένο με τον τρόπο που ήταν. Είναι παρεξηγημένο όμως με τον τρόπο που έχει πλασαριστεί στο κοινό μέσω της τηλεόρασης και με τον τρόπο που ο θεατής βλέπει το πόσο εύκολο είναι να γίνει ηθοποιός. Σου δημιουργεί την εικόνα, η τηλεόραση, ότι μπορεί ο καθένας να γίνει ηθοποιός. Δεν είναι στα πράγματα. Και δεν μιλάω τόσο για τις σπουδές που τις θεωρώ και απαραίτητες, αλλά για το πόσο συνεπής πρέπει να είσαι και επαγγελματίας στη δουλειά σου. Η εικόνα της τηλεόρασης είναι ότι ο καθένας μπορεί να γίνει ηθοποιός. Έχετε την άποψη ότι άλλο ο ηθοποιός της τηλεόρασης, άλλο ο ηθοποιός του θεάτρου? Αυτό είναι αλήθεια. Η τηλεόραση είναι πολύ πιο εύκολη. Η τηλεόραση είναι πιο εύκολη. Έχει έναν τρόπο παίξηματος τηλεόραση. Έτσι, πιο λιτό, πιο απλό, δεν μπορεί να κάνει πολλές κινήσεις, πολλές εκφράσεις, σε περιορίζει το γυαλί. Ένας που κάνει θέατρο μπορεί να κάνει πιο εύκολα τηλεόραση. Αυτός που κάνει μόνο τηλεόραση, που δεν υπάρχουν στην ουσία δραματικές σχολές εκτός από το Σταυράκο, όπως ξέρω, που κάνει μόνο σκηνοθεσία, τηλεόραση και κινηματογράφο. Οι περισσότερες δραματικές σχολές είναι αποκλειστικά θέατρο. Έτσι. Λοιπόν, πάμε να δούμε λίγο θεατρική παιδεία. Πόσο σημαντική είναι. Ξέρω ότι κάνετε κάποια μαθήματα και σε παιδιά και σε ενήλικες. Θέλω να μου πείτε τι κερδίζουν τα παιδιά από αυτά τα μαθήματα. Γιατί μία μαμά να φέρει το παιδί της να κάνει θεατρικό παιχνίδι? Μια μαμά θα φέρει το παιδί της, να σου πω, για πολλούς λόγους. Πρώτα απ' όλα έρχονται πάρα πολλά παιδιά που τους έχουν προτείνει στις μαμάδες παιδοψυχολόγοι ή λογοθεραπεύτριες. Ακριβώς γιατί το παιδί πρέπει να εκφραστεί, να μάθει να επικοινωνεί, να μάθει να δαμάζει τον εαυτό του και να υπακούει μέσα από μια ομάδα θεατρική, να εκφραστεί, κάτι που δεν μπορεί να το κάνει από μόνο του, όμως στο θέατρο του δίνεται αυτή η ευκαιρία, όταν μέσα από το θεατρικό παιχνίδι, από τον αυτοσχεδιασμό ή από την κινησιολογία, να τρέξει, να παίξει και να εκφραστεί θεατρικά, και νιώθει ότι δεν είναι μόνο του, είναι μέσα σε μια ομάδα που το κάνουν όλοι. Αυτοί λοιπόν είναι κάποιοι λόγοι που οι περισσότεροι γονείς φέρνουν τα παιδιά τους. Υπάρχουν και γονείς που τα φέρνουν γιατί διακρίνουν ένα ταλέντο ή γιατί τα παιδιά αγαπάνε πάρα πολύ το θέατρο και θα έρθουν εκεί για να εκφραστούν και να καλλιεργήσουν αυτό που έχουν. Δεν είναι ένας βασικά λόγος που ο γονιός θα αποφασίσει να φέρει το παιδί του. Νομίζω ότι το σημαντικότερο τη σήμερα ημέρα που ζούμε, που εμείς οι μεγάλοι τουλάχιστον, δεν ξέρω για τη νέα γενιά, δεν έχουμε την ικανότητα και τη δυνατότητα να εκφραστούμε μεταξύ μας. Η αλήθεια είναι αυτή, ότι δεν έχουμε μάθει να εκφραζόμαστε. Είναι πολύ σημαντικό για τη νέα γενιά τουλάχιστον αυτό να το μάθει. Είναι μια τρομερή διέξοδο στο θέατρο, τους δίνει μια αίσθηση ελευθερίας.
στα παιδιά. Πολλές φορές μου έχουν πει παιδιά, κυρία, να μπορούσαμε να μένουμε εδώ, να μπορούσαμε να το κάνουμε κάθε μέρα αυτό. Γιατί δεν αντέχουμε πλέον σπίτι, φροντιστήριο, διάβασμα, σχολείο. Κάθε μέρα αυτό το πράγμα γίνεται. Και έτσι όπως είναι, πώς λειτουργεί η εκπαίδευση. Για τα παιδιά λοιπόν είναι κάτι που τους δίνει χαρά, είναι μια άλλη διέξοδο στο θέατρο. Από ποια ηλικία μπορεί ένα παιδί να ξεκινήσει το θεατρικό παιχνίδι? Από 4 χρονών παίρνουμε στο θέατρο με θεατρικό παιχνίδι και μετά είναι διαφορετικά τμήματα ανάλογα με την ηλικία. Εγώ κάνω στα παιδιά μέχρι και την εφηβεία τους. Και από εκεί πέρα υπεύθυνος είναι ο Σύμμος με κάποιους άλλους συναδέλφους μαζί για να εκπαιδεύσουν τους μεγαλύτερους. Για πάμε να δούμε τι κερδίζουν οι μεγαλύτεροι από αυτή τη διαδικασία και πόσο δύσκολο είναι να πιάσεις ένα μεγάλο και να του κάνεις μάθημα. Δεν είναι το ίδιο εύκολο όπως με το παιδί. Με το παιδί επικοινωνείς πολύ πιο γρήγορα. Είναι πιο αυθόρμητο το παιδί. Είναι πιο άμεσο. Απλά επανέρχομαι στην ίδια κουβέντα που έκανα στην αρχή, ξανανακαλύπτει τη χαμένη του παιδικότητα ο μεγάλος. Αυτό, ή καλείς εσύ σαν δάσκαλος να το τη βγάζεις στην επιφάνεια. Υπάρχουν τα παιδιά της ηλικίας των 20 ετών που σκέφτονται κάποια αυτά να ασχοληθούν, να ακολουθήσουν δραματική σχολή. Οι πιο μεγάλοι όμως το έχουν σαν αποθυμένο. Είτε επειδή θέλανε να ασχοληθούν κάποτε, είτε θέλανε να δοκιμάσουν. Είτε σαν ηθοποιοί επαγγελματίες, είτε ερασιτεχνικά. Είναι μια καλή διέξοδος από την καθημερινότητα. Είναι μια καλή διέξοδος, ακριβώς. Έχει αλλάξει η καθημερινότητα κατά πολύ από την εποχή που εγώ ήμουν μικρός. Δηλαδή, τέτοια εργαστήρια παλιά δεν υπήρχαν. Όπως δεν υπήρχε το θεατρικό παιχνίδι, έτσι. Υπήρχε όμως το παιχνίδι στην γειτονιά, υπήρχε το παιχνίδι μέσα στο σπίτι. Υπήρχαν αυτά τα πράγματα. Και από μεγάλους, όχι μόνο από παιδιά, υπήρχε η διάθεση του παίζω. Δηλαδή, μαζευόμαστε πίσω γύρω από ένα τραπέζι και παίζουμε όλοι είτε χαρτιά, είτε ντόμινο, είτε γκρινιάρι. Υπήρχε αυτή η διάθεση του παιχνιδιού. Αυτό τώρα δεν είναι τόσο. Έχει εκλείπει κάπως, έτσι δεν είναι. Λοιπόν, μέσα από το εργαστήρι λειτουργεί καταλυτικά το εργαστήρι μέσα στην ψυχή του αλουνού. Ξεκλειδώνουν εύκολα οι ενήλικες? Για μένα ναι. Για μένα δεν ξέρω πώς το αισθάνονται εκείνοι. Πολύ εύκολα. Δηλαδή πλέον ας πούμε, μπορεί να έρθει κάποιος και να τον διαβάσει αμέσως, να το καταλάβεις τι θέλει. Το θέατρο λειτουργεί και θεραπευτικά, ειδικά στους ενήλικες που μπορούν να το συνειδητοποιήσουν, γιατί ένα παιδί δεν το συνειδητοποιεί το ίδιο. Οι ενήλικες όμως συνειδητοποιούν στην πορεία τη δραματοθεραπεία που γίνεται μέσω του θέατρου. Πράγματα που δεν θα τα βγάζανε, δεν θα τα λέγανε ποτέ ή δεν θα τα αναγνωρίζανε, ξαφνικά καλούνται μέσα από ένα αυτοσχεδιασμό, βάζοντας τον εαυτό τους σε μια άλλη διαδικασία και ξεφεύγοντας από τον εαυτό τους να συνειδητοποιήσουν πράγματα που δεν είχαν συνειδητοποιήσει και να μπορέσουν να τα θεραπεύσουν κατά κάποιο τρόπο. Τι παίρνετε εσείς από αυτή τη διαδικασία? Όλα αυτά που λέμε πίσω. Το ίδιο πράγμα. Και για μένα που κάνω είναι ψυχοθεραπεία. Με έχει βοηθήσει πάρα πολλές φορές. Αυτά που γίνονται μέσα σε ένα εργαστήριο, όχι μόνο, φαντάζομαι στα περισσότερα εργαστήρια, είναι ότι καλείται ο άλλος να ενταχθεί σε μια ομάδα και μέσα σε αυτήν την ομάδα να είναι παρόν και να δώσει ό,τι μπορεί. Για να μπορεί να πάρει. Είναι αλυσβερής σχέσεων, δεν είναι μονόδρομη σχέση. Έτσι λοιπόν και εγώ νιώθω πολύ ωραία μέσα σε αυτό το εργαστήρι και εγώ νιώθω να περνάω καλά, άρα θεραπεύω την ψυχή μου με αυτόν τον τρόπο. Περνάω υπέροχα. Μάλιστα. Λοιπόν, κλείνοντας, θέλω να μας πείτε πού μπορεί να σας βρει κανένας, πού μπορεί να σας απολαύσει. Σας δώσουμε τα τηλέφωνά μας. Αρχιεπισκόπου Ευγενίου 3 είναι το θέατρο, από τότε που είπαμε. Είναι στην πάροδο της Κνωσού. 321-622 με το 2810 μπροστά, 2810-321-622. Είναι το τηλέφωνο του θεάτρου. Μπορεί κάποιος να μας βρει και στο Facebook για να δει κάποιες φωτογραφίες για να ενημερωθεί για τις παραστάσεις. Να πούμε τώρα ότι η Γιάννα τέλος του Ιούνιου έχει τις παρουσιάσεις των εργαστηρίων όλων για των 4 τμήματων. Εγώ κάνω την παρουσίαση τελευταία του τμήματος των πιο παλιών, τη Δευτέρα, με το έργο «Εφιάλτης καλοκαιρινής νύχτας» του Σέξπιρ, όπως το ακούτε. Επίκαιρο. Στις 9 η ώρα είναι ελεύθερη είσοδος.
Συνεχίζουμε με την περιοδεία, όπως είπε ο Δομήνικος, τόσο με το κτίνο στο φεγγάρι, όσο και με το Περσέα και Ανδρομέδα για το καλοκαίρι. Καλοκαιρινά μαθήματα θα ξεκινήσουν. Θα κάνω εγώ για 1 μήνα μέσα στον Ιούλιο. Σε παιδιά. Στα παιδιά όχι. Από Σεπτέμβριο. Γιατί τα περισσότερα παιδιά λείπουν, φεύγουν με γονείς, οπότε... Από 1η Οκτώβρη αρχίζουν όλα τα εργαστήρια κανονικά. Μάλιστα. Λοιπόν, εγώ να σας ευχηθώ καλή επιτυχία. Να πω και εγώ κάτι. Την Παρασκευή βέβαια, έχω συνοθετήσει μια πολύ όμορφη παράσταση με τη συνεργασία της Φιλαρμονικής του Δήμου και την παιδική χοροδία. Και είναι η κυρία Συντορέ και η μουσική ορθογραφία. Ναι. Την οποία πραγματικά είναι μια φανταστική παράσταση. Την οποία καλούμε όλο τον κόσμο να πάει να τη δει. Το διάβαζα σήμερα και σκεφτόμουν να την παρουσιάσω τις επόμενες ημέρες, γιατί πραγματικά είναι κάτι το οποίο θα μείνει. Είναι εξαιρετικό. Είναι πολύ καλή δουλειά. Λοιπόν, να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ, να ευχηθώ κάθε επιτυχία σε ό,τι κάνετε. Ευχαριστούμε πολύ. Και έτσι να συνεχίσετε, γιατί σας έχουμε ανάγκη εμείς εδώ στην επαρχία που είμαστε μακριά από το κέντρο και δεν μπορούμε να απολαύσουμε πάρα πολλές. Και εμείς εσάς, αυτό θα έλεγα κι εγώ. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, ένα διαφημιστικό διάλειμμα και επανερχόμαστε.